Γέλιο είχε, Ευαγγέλη. Και έρχονται οι φίλοι μας στο δρόμο. Και από πίσω με Τουρκία. Θα πιούμε καφέ σε λίγο. Τουρκικός καφές. Τρεις! Τι λες τώρα! Ευτυχώς που δεν σε πήρανε μέσα. Ευαγγέλη, πέσαμε στο σημείο πάνω. Τώρα να τους διαλύσουμε. Κάνουνε κι αυτοί, καλοί είναι. Μεγάλη, Ευαγγέλη. Αλλά πάει το κατάπιε. Μην το καταπίνεις για να πάω σε βγάλω, μην το καταπίνει. Αλλά έχουμε τα χειρουργικά μέσα. Πάμε καλαμάρια στην Πιτριάριδα, τώρα είναι συνέχεια να προλαβαίνουμε.